Φίλες μου, γεια σας! Σήμερα για αυτή την υπέροχη τσαντούλα θα χρειαστούμε 18 μοτίβ. Εγώ τα κάνω με το μοτίβ ηλιοτρόπιο, αλλά εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε άλλο μοτίβ θέλετε. Η διαδικασία θα είναι η ίδια. Εγώ χρησιμοποιώ 4 χρώματα. Για το κέντρο θα χρησιμοποιήσω περίπου 50 γραμμάρια μαύρο. Για το χρώμα το καφέ χρειαζόμαστε 100 γραμμάρια και για το κίτρινο επίσης, και περίπου για όλη τη τσαντούλα μας και για το γύρο του μοτίβ θα χρειαστούμε γύρω στα 200 γραμμάρια νήμα της επιλογής μας. Με το μπέζ χρώμα θα κάνουμε και τα μοτίβ και την επέκταση της τσάντας, αλλά και τα χεράκια. Το νήμα που χρησιμοποιώ εγώ για τη τσαντούλα είναι το Basic Cotton Plus της Mondial, το οποίο είναι περίπου για 3,5 με 4 βελονάκι, και ο λόγος που θέλω να χρησιμοποιήσω βαμβακερό είναι για να μην μου ανοίξει η τσαντούλα, επειδή θα βάζουμε και βάρος μέσα, δεν θέλουμε να μας ανοίξει η τσάντα. Είναι για 3,5 με 4 βελονάκι. Εγώ σήμερα χρησιμοποιώ το βελονάκι νούμερο 4 και θα χρειαστούμε ένα ψαλίδι και ένα βελόνι για να ράψουμε τις ουρίτσες από το μοτίβ μας μέσα και να τις κρύψουμε. Για το μοτίβ ηλιοτρόπιο έχω ήδη ανεβάσει βίντεο στο κανάλι μου, θα το βάλω και κάτω στην περιγραφή για να το βρείτε. Απλά εμείς θα το κάνουμε και για το βίντεο σήμερα ακόμα μία φορά. Και ξεκινώ με το μαύρο χρώμα, κάνω μία θηλιά και κάνω 4 αλυσίδες στον αέρα. Και έρχομαι στην πρώτη αλυσίδα και κλείνω με βουβό για να κάνω ένα μικρό κυκλάκι στο οποίο θα δουλέψω μέσα το κέντρο του ηλιοτρόπιου. Κάνω 3 αλυσίδες στον αέρα και αυτές οι 3 αλυσίδες μετράνε σαν ποδαράκι διπλό, και θα μπω μέσα στο δαχτυλιδάκι που έχω δημιουργήσει και θα κάνω ακόμα 15 διπλά ποδαράκια. Οπότε σύνολο μαζί με τις 3 αλυσίδες που είχα κάνει στην αρχή θα έχω 16 ποδαράκια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μετρήσουμε σωστά και να είναι 16 στο τέλος της δουλειάς μας για να βγει σωστά το τετράγωνο. Τελειώστε και θα επιστρέψω να σας δείξω πώς να κλείσετε τη σειρά. Έχω φτάσει στο τέλος της σειράς μας και εδώ που έχω κάνει τις 3 πρώτες αλυσίδες θα μπω στην τρίτη αλυσίδα πάνω ψηλά και θα κλείσω με βουβό. Θα κάνω ακόμα μία αλυσίδα στον αέρα, θα τραβήξω το νήμα μου να ασφαλίσω και θα το κόψω. Και έχω τελειώσει την πρώτη μου σειρά. Τώρα θα προχωρήσω με το επόμενο μου χρώμα, το οποίο είναι το καφέ. Παίρνω το καφέ μου χρώμα, κάνω μία θηλιά και στην αντίθετη πλευρά από εκεί που έχει μείνει η ουρίτσα μου θα μπω από πίσω, θα τραβήξω τη θηλιά μου σε ένα από τα κενά και θα κλείσω με βουβό. Θα κάνω 2 αλυσίδες, τυλίγω νήμα, μπαίνω στο ίδιο κενό, τραβάω νήμα, έχω 3 αλυσίδες στο βελονάκι, τυλίγω νήμα, τραβάω τις 2, τυλίγω νήμα, ξαναμπαίνω και τρίτη φορά, τραβάω νήμα, έχω 4 αλυσίδες στο βελονάκι, τυλίγω νήμα
και βγάζω τις δύο, τη λίγο νήμα τις βγάζω όλες και κάνω και μια αλυσίδα στον αέρα. Θα μπω τώρα στο επόμενο, τη λίγο νήμα, μπαίνω στο επόμενο, τραβάω νήμα, έχω 3 αλυσίδες στο βελονάκι. Βγάζω τις δύο, ξαναμπαίνω, ξαναβγάζω τις δύο και πάλι θα μπω και τρίτη φορά, βγάζω τις δύο, πάλι τη λίγο νήμα τις βγάζω όλες και κάνω και μια αλυσίδα στον αέρα. Αυτό γίνεται στα ενδιάμεσα σε κάθε ποδαράκι. Και εφόσον είχα 16 ποδαράκια, διπλά ποδαράκια, σημαίνει ότι θα έχω 16 κλαστεράκια από αυτά τις ομάδες από πάνω στο τέλος της δουλειάς μας. Οπότε τελειώστε το εσείς και θα επιστρέψω πίσω στο τέλος για να σας δείξω και πάλι πώς να κλείσετε τη σειρά. Έχω φτάσει στο τέλος της σειράς μου και εδώ που έχω κάνει τις δύο πρώτες μου αλυσίδες θα μπω στην δεύτερη μου αλυσίδα και θα κλείσω με βουβό. Κάνω και μια αλυσίδα στον αέρα, τραβάω να το ασφαλίσω και το κόβω με το ψαλίδι μου και θα επιστρέψω για να δουλέψω με το επόμενο μου χρώμα, το οποίο είναι το κίτρινο. Τώρα θα δουλέψουμε το κίτρινο χρώμα και η πρώτη φούσκα που θα δημιουργήσουμε θα είναι λίγο διαφορετική από τις άλλες, ενώ οι υπόλοιπες 15 θα είναι ακριβώς το ίδιο. Μπαίνω εδώ σε ένα κενό, απέναντι ακριβώς από την ουρά που έχουμε δημιουργήσει της προηγούμενης σειράς, τραβάω μια θηλιά, κάνω μια αλυσίδα, τραβάω τη θηλιά μου να μεγαλώσει, κρατάω το νήμα μου και τη λίγο νήμα μπαίνω μία φορά και βγάζω νήμα. Τη λίγο νήμα μπαίνω δεύτερη φορά και τραβάω νήμα και μπαίνω και τρίτη φορά και τραβάω νήμα. Κρατάω καλά τη λίγο νήμα και βγάζω όλες τις θηλιές που είναι πάνω στο βελονάκι μου. Και ακολούθως θα κάνω 4 αλυσίδες. Τώρα θα μπω στο επόμενο κενό. Δεν θα τυλίξω νήμα όπως έκανα στην πρώτη φορά, θα μπω κατευθείαν και θα τραβήξω νήμα, τη λίγο μία φορά μπαίνω τραβάω νήμα, τη λίγο δεύτερη φορά μπαίνω τραβάω νήμα, τη λίγο τρίτη φορά μπαίνω τραβάω νήμα και τέταρτη φορά μπαίνω τραβάω νήμα. Τη λίγο νήμα και βγάζω όλες τις θηλιές που είναι πάνω στο βελονάκι μου. Κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες. Μπαίνω στο επόμενο, τραβάω νήμα, τη λίγο νήμα μπαίνω, τραβάω νήμα, τη λίγο νήμα μπαίνω, τραβάω νήμα, τη λίγο νήμα μπαίνω, τραβάω νήμα. Τραβάω όλες τις θηλιές και θα κάνω
3 αλυσίδες. Συνεχίστε έτσι μέχρι το τέλος και θα επιστρέψω να σας δείξω πώς να κλείσετε τη σειρά με τα πέταλα. Έχω τελειώσει τα πέταλά μου και εδώ πάνω από το πέταλο υπάρχει μια αλυσίδα. Θα μπω εκεί με το βελονάκι μου, θα τραβήξω μια θηλιά θα κλείσω με βουβό, θα κάνω και μια αλυσίδα στον αέρα, θα το τραβήξω να σφίξει, κόβω με το ψαλίδι μου και σε αυτό το σημείο θα έρθω πίσω να σας δείξω πώς να συνεχίσουμε με το επόμενο μας χρώμα. Το επόμενο μου χρώμα είναι το μπέζ. Είναι στο σημείο που θα μετατρέψουμε το λουλούδι μας σε τετράγωνο, σε μοτίβ. Και θα δουλέψω ενδιάμεσα στα πέταλα. Έχω κάνει μια θηλιά και κλείνω με βουβό. Κάνω 3 αλυσίδες στον αέρα, τυλίγω 2 φορές το βελονάκι μου για να κάνω ένα τριπλό ποδαράκι, τυλίγω βγάζω 2, τυλίγω βγάζω 2 και τυλίγω βγάζω 2. Τυλίγω 2 φορές το βελονάκι μου, μπαίνω, τραβάω νήμα, τυλίγω 2, βγάζω 2, τυλίγω βγάζω 2, τυλίγω βγάζω 2. Αυτή είναι η μισή γωνία που έχουμε δημιουργήσει τώρα. Και θα μπούμε ενδιάμεσα στα επόμενα πέταλα και θα κάνω 3 διπλά ποδαράκια. Τυλίγω νήμα, μπαίνω, τραβάω νήμα, τυλίγω βγάζω 2 και τυλίγω βγάζω 2. Για το επόμενο, ενδιάμεσα στα επόμενα 2 πέταλα, θα κάνω 3 μισά ποδαράκια. Τυλίγω νήμα, μπαίνω, βγάζω νήμα, έχω 3 θηλιές στο βελονάκι μου και τυλίγω και τις βγάζω και τις 3. Αυτό είναι το μισό ποδαράκι. Για το επόμενο θα κάνουμε 3 διπλά ποδαράκια. Και φτάσαμε στην άλλη γωνία, στην οποία θα κάνουμε 3 τρίπλα ποδαράκια, 2 αλυσίδες και ακόμα 3 τριπλά ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Κάνουμε το ένα το τρίπλο ποδαράκι, δεύτερο και τρίτο. 2 αλυσίδες στον αέρα για να δημιουργήσουμε τη γωνία μας και ακόμα 3 τριπλά ποδαράκια. Τα τριπλά ποδαράκια είναι ακριβώς όπως τα διπλά ποδαράκια, αλλά αντί να τυλίξουμε μία φορά νήμα, τυλίγουμε 2 φορές νήμα. Και να κάνουμε και το τελευταίο μας. Για το επόμενο θα κάνουμε 3 διπλά ποδαράκια. Θα κάνουμε στο επόμενο 3 μισά ποδαράκια. Για το επόμενο θα κάνουμε 3 διπλά ποδαράκια. Και για τη γωνία μας και πάλι θα κάνουμε 3 τριπλά ποδαράκια.
2 αλυσίδες στον αέρα και 3 τριπλά ποδαράκια. Αυτό είναι που δημιουργεί τη γωνία μας. Θα συνεχίσετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσετε στο τέρμα και θα επιστρέψω για να σας δείξω πώς να ασφαλίσετε το μοτίβ σας. Έχω φτάσει στο τέρμα, έχω κάνει 3 τριπλά ποδαράκια εκεί που έκανα τα πρώτα μου 3 τριπλά ποδαράκια και 2 αλυσίδες στον αέρα. Μπαίνω στην τρίτη αλυσίδα, την πρώτη που είχα κάνει και κλείνω με βουβό. Κάνω και μια αλυσίδα στον αέρα, τραβάω και ασφαλίζω το έργο μου. Κόβω το νήμα μου και προχωράω. Για το επόμενο βήμα θα χρειαστεί να ράψουμε 2 πάνελ των 9 μοτίβ που θα τοποθετηθούν 3-3 κάθετα και διαγώνια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη μέθοδο της αρεσκίας σας για να τα ράψετε. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει την σταυρωτή μέθοδο, στην οποία μπαίνεις δεξιά και αριστερά, να αλλάξει και τραβάς νήμα. Στο κανάλι μου έχω ένα βίντεο πιο παλιό, στο οποίο σας δείχνω διάφορες μεθόδους για να ενώνετε τα μοτίβ και θα το βάλω κάτω στην περιγραφή για να το δείτε. Εγώ τώρα θα σας δείξω πώς έχω ενώσει τα μοτίβ με τον δικό μου τρόπο. Βασικά βάζουμε τα μοτίβ ένα λάξ απέναντι και κοιτάμε τα ποδαράκια να είναι ακριβώς απέναντι το ένα από το άλλο. Μπαίνω και τραβάω νήμα μια από δεξιά και μια από αριστερά, ένα λάξ, και γίνεται αυτό το σταυρωτό που μοιάζει με πλεξούδα. Είναι η πιο δύσκολη μέθοδος, αλλά είναι και για μένα η πιο ωραία. Φαίνεται σαν στολίδι, δηλαδή ο κόπος ανταμείβει στο τέλος με την εμφάνιση. Εσείς αν δεν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε αυτό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε άλλη μέθοδο. Απλά με αυτή τη μέθοδο πρέπει να είσαστε προσεκτικοί, επειδή μπαίνετε ένα λάξ μία στη μια πλευρά και μία στην άλλη, να είσαστε στα ίδια ποδαράκια δεξιά και αριστερά, για να μην χαλάσει το σχέδιο και να τελειώσει, να είναι ωραίο το τελείωμά μας. Επίσης να σημειώσω ότι την ώρα που ράβουμε δεξιά αριστερά τα μοτίβ, ή κανονικά είτε με το βελόνι, οποιαδήποτε μέθοδο και αν χρησιμοποιήσουμε, να μην σφίγγουμε πάρα πολύ, γιατί το αποτέλεσμα στο τέλος δεν είναι ωραίο, βγαίνει σουρωμένη η τσαντούλα μας και εμείς θέλουμε να είναι επίπεδη και να στρώνει, να φαίνεται ωραία. Θα σας αφήσω να κάνετε τα 2 πάνελ και θα επιστρέψω να προχωρήσουμε. Έχω ράψει τα 2 μου πάνελ και τα τοποθετώ πάνω στην επιφάνεια που θα δουλέψω, και αυτό που θα κάνω είναι το ένα, η πλευρά του η καλή κοιτάζει κάτω στην επιφάνεια, και το άλλο το τοποθετώ από πάνω με την καλή την επιφάνεια προς τα πάνω. Με αυτόν τον τρόπο θα δημιουργήσω τη τσαντούλα μου και θα ράψω τις 3 πλευρές της τσάντας για να δημιουργήσω τη θήκη της τσαντούλας. Για να ράψω τώρα τα 2 πάνελ θα χρησιμοποιήσω ποδαράκια, αλλά επειδή θέλω να την κάνω έτσι λίγο πιο παράξενη, θα δουλέψουμε κάπως διαφορετικά. Αντί να δουλέψουμε από δεξιά προς τα αριστερά, θα δουλέψουμε από αριστερά προς τα δεξιά. Οπότε μπαίνουμε στο πάνω μέρος. Είπαμε θα ράψουμε τις 3 πλευρές μόνο.
βάζω μια θηλιά και κάνω ένα βουβό και ξεκινώ σε κάθε αλυσίδα, μπροστά και πίσω προσέχω να είναι οι ίδιες αλυσίδες για να τη ράψω σωστά, και κάνω ποδαράκια. Η μόνη διαφορά, είπαμε, δουλεύω ανάποδα. Με τη μέθοδο αυτή βγαίνει ένα πολύ ωραίο κυματιστό επάνω τελείωμα, που είναι και έτσι λίγο πιο παράξενο και δημιουργεί έτσι ένα ωραίο τελείωμα που πάει σε αυτό το είδος της τσάντας. Αυτό το τελείωμα μπορούμε να το κάνουμε και σε κουβερτούλες. Αντί να κάνουμε αυτό που κάνουμε τα ποδαράκια γύρω-γύρω για να κάνουμε το τελείωμα, δουλεύουμε από αριστερά προς δεξιά, αλυσίδα-αλυσίδα, για να κάνουμε ποδαράκια πηγαίνοντας προς τα πίσω. Και θα δουλέψω ακόμα λίγο. Ήδη έχει αρχίσει να φαίνεται το σχέδιο και θα σας αφήσω να κάνετε, είπαμε, μόνο τις 3 πλευρές. Την τέταρτη θα την αφήσουμε άραυτη, γιατί θα είναι το πάνω μέρος της τσαντούλας όπου θα κάνουμε την επέκτασή μας και τα χεράκια. Βλέπετε τι ωραίο που είναι το τελείωμα. Προχωρήστε και θα σας περιμένω να τελειώσουμε τη τσάντα μας. Έχω ράψει τις 3 πλευρές της τσάντας και έχει δημιουργηθεί η θήκη της τσαντούλας και θα ξεκινήσουμε να δουλεύουμε το πάνω μέρος της τσάντας. Θα κάνουμε μια μικρή επέκταση γύρω στις 5 σειρές. Πάλι θα δουλέψουμε από εδώ και πέρα μόνο ποδαράκια, οπότε είναι εύκολο. Και αυτό που θα κάνω είναι μία θηλιά και θα δουλέψω, θα βάλω εκεί στην άκρη ένα βουβό και θα κάνω σε κάθε αλυσίδα ποδαράκια. Θα μπαίνω στο επόμενο ποδαράκι, στην επόμενη αλυσίδα θα κάνω ένα ποδαράκι και σε κάθε αλυσίδα μέχρι το τέλος θα κάνω ποδαράκια. Και αυτό θα το κάνουμε για 5 σειρές. Οπότε τελειώστε την πρώτη σειρά και θα σας δείξω έναν τρόπο να ενώνετε εκεί που τελειώνει μια σειρά με την άλλη. Θα σας δείξω έναν τρόπο να ενώνετε την κάθε σειρά που είναι αόρατος, δεν φαίνεται εκείνη η ένωση που κάνουμε σε κάθε σειρά και φαίνεται η γραμμούλα στο πλευρό. Εδώ δεν θα φαίνεται καθόλου. Οπότε να προχωρήσετε εσείς και θα επιστρέψω όταν φτάσω στο τέλος της σειράς για να σας δείξω πώς να κάνετε την αόρατη ένωση. Εκεί που είναι που ενώνουμε τα μοτίφ μας μεταξύ τους και εκεί στο πλάι, αν χρειαστεί να κάνουμε παραπάνω αλυσίδες θα κάνουμε. Απλά προσέχουμε να μην αφήνουμε αλυσίδες πίσω. Έχω φτάσει στο τέλος της σειράς μου και αυτό που θα κάνω είναι θα βγάλω το βελονάκι από την θηλιά μου και εδώ σε αυτή εδώ την αλυσίδα θα μπω από πίσω και θα τραβήξω τη θηλιά μου για να την βάλω στο πίσω μέρος.
Σε αυτό το σημείο κρατάω να μην φύγει η θηλιά και παίρνω εκεί που δημιουργήθηκε ένας χώρος ξανά και τραβάω νήμα να έρθει μπροστά. Ξαναπιάνω τη θηλιά που είχα αφήσει και κάνω μια αλυσίδα στον αέρα. Και με αυτόν τον τρόπο δεν θα φαίνεται η ένωση καθώς θα προχωράμε και προχωράμε κανονικά για ακόμα 4 σειρές, δηλαδή θα έχουμε σύνολο 5 σειρές μόνο ποδαράκια. Τελειώστε και επιστρέψτε να σας δείξω πώς θα συνεχίσουμε. Έχω φτάσει στο τέρμα, ενώνω κανονικά, έχω κάνει 5 σειρές, ενώνω κανονικά με τον τρόπο τον οποίο είχα κάνει και πριν και αυτόν μόνο τον τρόπο θα χρησιμοποιούμε μέχρι και να τελειώσουμε τη τσαντούλα μας, τον αόρατο. Και σε αυτό το σημείο πάλι θα δουλεύουμε μόνο ποδαράκια. Σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τα χεράκια της τσάντας μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε και θα φτάσουμε μέχρι την πρώτη ένωση του μοτίβ, του ενός του μοτίβ με το άλλο. Κάνουμε ποδαράκια. Και θα σταματήσουμε στο σημείο που είναι ακριβώς από πάνω από την ένωση των δύο μοτίβ. Έχω σχεδόν φτάσει εδώ που είναι η ένωσή μου και αυτό που θα κάνω τώρα είναι 70 αλυσίδες στον αέρα. Έχω τελειώσει τις 70 μου αλυσίδες και θα βρω την ένωση εκεί που είναι η επόμενη ένωση που ενώθησα με τα μοτίβ και ακριβώς από πάνω θα τραβήσω νήμα και θα κλείσω με άριχτο και θα συνεχίσω μέχρι την απέναντι ακριβώς πλευρά του πάνελ για να κάνω και το επόμενο χεράκι της τσάντας. Δηλαδή θα κάνω και στην άλλη πλευρά 70 αλυσίδες με τον ίδιο τρόπο που έκανα τώρα.
Όπως δουλέψαμε και πριν, τώρα πάνω από τις ραφές θα κάνουμε 70 αλυσίδες για να κάνουμε το άλλο χεράκι και θα τα πούμε στο τέλος. Έχω φτάσει στο τέλος και έχω δημιουργήσει την αλυσίδα για τα χεράκια της τσάντας. Τελειώνω τη σειρά και θα συνεχίσω και πάλι όπως έκανα και τις προηγούμενες σειρές, μόνο με ποδαράκια, μέχρι να φτάσω στην αλυσίδα που θα δημιουργήσουμε το χεράκι της τσάντας, για να σας δείξω πώς θα συνεχίσετε. Έχω φτάσει στο τέλος και έχω ενώσει και αυτή τη σειρά μου και θα δουλέψω πάλι με ποδαράκια μέχρι να φτάσω στο χεράκι της τσάντας, για να σας δείξω πώς θα συνεχίσουμε για να κάνουμε τα χεράκια μας. Έχω φτάσει εδώ στις αλυσίδες που έχω κάνει για το χεράκι και αυτό που θα κάνω τώρα είναι να δουλέψω πίσω στην τρίτη φυλλιά. Και εκεί θα κάνω τα ποδαράκια μου, στην τρίτη φυλλιά, σε εκείνη τη μικρή καμπούρα που υπάρχει από πίσω από την αλυσίδα μου. Και θα δουλέψω με ποδαράκια.
Τελειώστε τη σειρά, τα χεράκια και γύρω γύρω και θα επιστρέψω να δούμε πώς θα συνεχίσουμε στη συνέχεια. Σε αυτό το σημείο θα συνεχίσουμε όπως δουλεύαμε μέχρι τώρα, με ποδαράκια, και εκεί που θα φτάσουμε στο χεράκι της τσαντούλας, σας δείξω πώς να συνεχίσετε. Έχω σχεδόν φτάσει στο χεράκι μου και εδώ στη γωνίτσα που είναι η αλυσίδα μεταξύ της τσάντας και το χεράκι, σε κάθε γύρο που θα κάνω δεν θα το πλέκω, θα το προσπερνάω. Θα προσπερνάω εκεί μια αλυσίδα. Και ο λόγος είναι για να κάνει το χεράκι της τσάντας να είναι σηκωμένο προς τα πάνω. Είναι σαν να κόβουμε πόντο, να πούμε. Και θα δουλέψουμε πάλι έτσι με ποδαράκια γύρω γύρω. Και όταν φτάσουμε στη βάση, στην βάση από το χεράκι μας στην άλλη πλευρά, και πάλι εκεί στη γωνίτσα, θα προσπεράσουμε τον πόντο. Δεν θα τον πλέξουμε, θα τον προσπεράσουμε. Θα κάνουμε ακόμα 4 σειρές, δηλαδή θέλουμε να είναι σύνολο 5 σειρές, και θα επιστρέψω για να συνεχίσουμε. Έχουμε σχεδόν τελειώσει τη τσαντούλα μας και τον τελευταίο μας γύρο, η τελευταία μας σειρά, θα την ασφαλίσουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που κάναμε και τις προηγούμενες σειρές. Βλέπετε εδώ δεν φαίνεται καθόλου η ένωση όπως θα φαίνονταν εάν το κάναμε με το συνηθισμένο τρόπο. Και σε αυτό το σημείο που έβαλα πίσω την αλυσίδα μου, τη θηλιά μου, απλά θα κάνω ένα βουγό και θα κόψω το νήμα μου. Και η τσαντούλα μου σε αυτό το σημείο είναι έτοιμη. Θα κρύψω τα νήματά μου, θα τα κόψω, θα συγυρίσω το εσωτερικό της τσαντούλας, και εδώ που κόβαμε το νήμα, κοιτάξτε τι ωραία που έρχεται το χεράκι και έρχεται και ισιώνει προς τα πάνω. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το σημείο μπορούμε, έχει τελειώσει η τσαντούλα μας, μπορούμε να την αφήσουμε όπως είναι, ή εγώ, επειδή εμένα μου αρέσει να είναι πιο στολισμένη, θα κόψω γύρω στα 12 με 13 εκατοστά νήμα και θα βάζω 5 κομματάκια σε κάθε δέσμη, να το πούμε, και θα τα βάλω σε ίσες αποστάσεις στο κάτω μέρος της τσαντούλας μου. Είναι πολύ απλό να τα βάλετε και δίνει μια άλλη πιο μπόχο κατάσταση, πιο μπόχο
αίσθηση στη τσαντούλα που νομίζω και της πάει. Σε αυτό το σημείο θα σας αφήσω να συνεχίσετε να γεμίζετε με ίσες αποστάσεις με τα κρόσια μας και μπορείτε να την τελειώσετε αν έχετε και το σηματάκι σας που χρησιμοποιείτε, μπορείτε να το βάλετε και θα επιστρέψετε να κόψετε από κάτω τα κρόσια, να τα ισιώσετε και η τσαντούλα μας είναι έτοιμη.